Θα δούμε κιόλας αν φαίνεσαι. Και αυτό, λοιπόν, πάμε να φύγουμε. Πάτα συμπλέκτη, βάλε την πρώτη. Ωραία. Βάλω εγώ εδώ λίγο και λίγο εδώ το φως από εδώ. Πάμε, λοιπόν, φλάς αριστερό και έλεγχο. Ωραία, στρίψε και λίγο το τιμόνι. Έτσι, ωραία. Άς του φρένο. Έτσι και σιγά σιγά, εκεί, μπράβο, έτσι, ωραία. Ξανακοιτάμε λίγο και λίγο γκαζάκι, έτσι, ωραία. Ωραία, μην βιάζει. Ήρεμα, ωραία. Πάμε γκαζάκι, δώσε λίγο φόρα, πάτα συμπλέκτη τέρμα και βάλε τη δεύτερη. Ωραία. Και με ποιον κάνουμε μάθημα τώρα? Με τη Ραφαέλα. Άντε, μπράβο. Γιατί είχα βάλει ένα μικρό short βίντεο και έλεγα πού είναι η Ραφαέλα, έτσι Ναι, ήταν ο τίτλος. Το είδα. Α, μπράβο. Τώρα τη βρήκαμε τη Ραφαέλα. Γεια σας. Είναι εδώ μαζί μας. Τώρα θα μπούμε στο σκοτάδι, έτσι. Για να αρχίσουν όλοι να αναρωτιούνται ποια είναι η Ραφαέλα, πώς είναι η Ραφαέλα, για να δούμε. Και τώρα έχει σκοτάδι, δεν φαίνεται τίποτα. Θα ξανανάβω εγώ λίγο το φως να φανείς. Είχαμε κάνει ένα καλό βραδινό με την Αγνία και την Ελεονόρα. Ναι. Πιστεύω θα το είδες. Είδα δύο που είχατε κάνει με την Αγνία και την Ελεονόρα. Πύρνο που πήγαμε νομίζω. Όχι. Όχι, πού πήγαμε, Τερψιθέα. Τερψιθέα. Μπράβο. Εκεί πέρα πήγαμε. Και θα πάμε όλο ευθεία στο βάθος, φαίνεται το σκοτάδι. Πάμε να βρούμε τον Καρπουζά, να μην πούμε το όνομά του. Ναι. Έτσι, δεν λέμε ονόματα. Και πάμε έτσι εκεί πέρα να κάνουμε λίγο ευθεία. Δεν θα ανάψεις φλάς, απλά θα συνεχίσεις εκεί ευθεία. Εντάξει. Έγινε. Αυτό. Όχι, απλά θα στρίψεις λίγο πρώτα και μετά. Κάτσε. Εντάξει. Το βλέπω. Ωραία. Το βλέπει το κορίτσι μας, μην το μαλώνεις. Χώθηκα εγώ. Έλα βρε, σιγά, μια χαρά πάμε. Θα ανάβω και σβήνω το φως εγώ να φαίνεται. Τι ωραία η δρόμη. Καταπληκτική. Είναι για να πονέψεις άμα έχεις φάει, να κάνεις λίγο τραμπάλα. Για να δούμε, ο Καρπουζάς είναι εδώ ή έφυγε? Μπορεί και να έφυγε, πες. Γυρνάμε εμείς από πίσω την κάμερα εδώ πέρα. Ναι, βέβαια. Μπορείς να τραβήξεις και εσύ ένα μικρό Ελεονόρα. Τραβήξω βιντεάκι. Ναι, γιατί άμα θες, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Είναι ο Καρπουζάς εδώ και ο Πεπονάς. Ελπίζω να μην μας κυνηγάει ο Χρήστος άμα αργήσουμε 5-10 λεπτά. Όχι, όχι. Ωραία, πάτα συμπλέκτη. Ναι. Ωραία, θα πάμε δεξιά να βγούμε λίγο στο δρόμο. Εκεί, μπράβο. Το σβήσω εδώ, έτσι και πάμε λίγο ευθεία. Ξανοδήγησες έτσι με τα αυτοκίνητα? Εδώ στην Ελλάδα? Ναι. Όχι. Εντάξει. Είναι η πρώτη φορά που παίρνω σε αμάξι στην Ελλάδα. Ενώ στη Γερμανία οδήγησες? Οδήγησε. Εντάξει, άλλα που οδήγησε. Τι αστεία, δεν έχει αστεία εκεί τώρα. Όχι. Πρέπει να κάνεις οδήγηση. Εκεί, μείνει εκεί πέρα, έτσι ωραία, και θα συνεχίσουμε έτσι λίγο ευθεία. Ναι. Έτσι ωραία, μπράβο. Ωραία, και λίγο γκάζι ακόμα. Μείνει σε αυτή τη λωρίδα, μην πας πιο δεξιά, σε αυτή τη λωρίδα. Και τώρα πάτα συμπλέκτη να βάλουμε την τρίτη, ήρεμα, σιγά σιγά. Έτσι ωραία, άσο το συμπλέκτη. Αυτό. Έτσι ήρεμα, μην πιάζεσαι. Έτσι, μπράβο. Και πάμε όλο ευθεία. Ωραία, αναβοσβήνουμε τα πορτοκαλί, άσε τον γκάζι. Τι σημαίνει αυτό? Ότι σε λίγο εκεί μείνει όμως, σε αυτή τη λωρίδα. Ναι, σωστά. Σημαίνει ότι πρέπει να αφήσεις τον γκάζι για να δώσεις προτεραιότητα ή να σταματήσεις. Ωραία. Πάτα συμπλέκτη και σιγά σιγά μην βιάζεσαι, άσου το μοχλό ήσυχο και φρενάκι σιγά σιγά. Δεν θα βιάζεσαι. Έτσι ωραία. Έτσι ωραία. Και τώρα με την ησυχία σου άλλαξε. Βάλε δεύτερη και μετά πρώτη. Δεύτερη πρώτα για να μαθαίνεις και μετά πρώτη. Έτσι, ωραία. Κανονικά θέλει εγκινήσει να βάλουμε τη δεύτερη μετά την πρώτη. Μπορείς και να σταματήσεις. Δεν ξέρω πώς γίνεται στη Γερμανία. Μπορείς να σταματήσεις και βάλεις μετά κατευθείαν την πρώτη. Ναι. Και με τέταρτη, άμα σταματήσεις, σταματάς και βάζεις την πρώτη με την ησυχία σου για να μην αγχωθείς και μην μπερδευτείς. Και τώρα λίγο γκάζι για να ξεκινήσουμε. Ας το φρένο, ναι. Και άσε λίγο το συμπλέκτη. Σιγά σιγά. Έτσι, ωραία. Δεν πειράζει, ωραία. Εδώ. Πάτα συμπλέκτη τέρμα, βάλε τη δεύτερη. Σιγά σιγά. Έτσι, ωραία. Άσε το συμπλέκτη. Είπα και εγώ ότι θα έχουμε μουσική στο βίντεο μας ή όχι. Ωραία. Έτσι, αυτό. Και τώρα πάτα συμπλέκτη τέρμα, βάλε και την τρίτη, ήρεμα. Εκεί, μπράβο. Άσε το συμπλέκτη σιγά σιγά. Πολύ ωραία. Ήρεμα, μην αυξάνεις πολύ. Έτσι και πάμε. Έτσι, μπράβο. Περάσουμε και το κατάστημα εδώ. Έτσι, πολύ ωραία. Έτσι, μπράβο. Εδώ τι είναι δεξιά? Κατάστημα κράτησης. Οι φυλακές. Οι φυλακές είναι. Έτσι εδώ. Έτσι ωραία. Στη λωρίδα σου δεξιά. Και ένα κόλπο για να καταλαβαίνεις, έχω και βίντεο αντίστοιχο, πόσο άκρη είσαι. Θα κοιτάς την άκρη από το πεζοδρόμιο, να τη βλέπεις κάπου εδώ. Πού τη βλέπεις τώρα? Στη μέση. Εκεί. Ναι.
εκεί είσαι μια χαρά. Ναι. Έτσι θα υπολογίζει. Ανάλογα το αυτοκίνητο που οδηγείς. Θα το βλέπεις περίπου κάπου εδώ την άκρη από το Ναι. πεζοδρόμιο. Και εκεί είσαι μια χαρά. Γιατί προηγουμένως ήσουν λίγο αριστερά, να μην είσαι πολύ αριστερά. Έτσι, ωραία. Εμπρός, καλό μου φανάρι. Ορίστε, δεν πρόλαβα να το πω. Άναψε αμέσως, Δώσε, Ραφαέλα, δώσε. Έτσι, ωραία. Εκεί, μέχρι εκεί. Έτσι, ωραία. Μπράβο. Τώρα πάτα λίγο γκάζι ακόμα. Ξέρουμε την τέταρτη. Ναι. Πάτα συμπλέκτη, ίσια κάτω. Ωραία, άσε το συμπλέκτη. Και ήρεμα, μόλις δεις τα ζόρια, το πρώτο πράγμα που κάνεις είναι να αφήσεις τον γκάζι. Όταν φοβάμαι, δυσκολεύομαι, αγχώνομαι, αφήνω τον γκάζι. Εκεί λίγο. Μην τρομοκρατείς τον Μιχάλη. Ο Μιχάλης Έτσι. είναι χαλαρός. Έτσι, ωραία, πάμε. Θα πάμε μέχρι εδώ πιο κάτω, θα σε βάλω εγώ να στρίψεις και μετά θα κάνουμε αλλαγή. Εντάξει. Και λίγο πιο εκεί, άμα πήγαινες ρε φίλε, καλά θα ήταν. Έτσι, ωραία. Έτσι, ωραία. Λίγο γκάζι. Αυτό, μπράβο. Έτσι, εκεί. Θα σου πω εγώ εδώ πιο κάτω. Να στρίψουμε αριστερά σε λίγο. Έτσι, συνέχισε, μπράβο. Ωραία είναι, καλά δεν είναι? Πολύ ωραία είναι. Έτσι εδώ. Γιατί δεν γινόταν τώρα, είχαμε βάλει την Αγνή και δεν βάζαμε τη Ραφαέλα τώρα, να μην κάνουμε έτσι ένα μικρό. Θα με μάλλον και η Λεωνόρα μετά. Χάρηκα πάρα πολύ πάντως. Έτσι. Λοιπόν, και τώρα σε λίγο, συνέχισε λίγο ακόμα να δω τι κάνεις πίσω, προχώρα κι άλλο. Ωραία, άναψε αριστερό φλας κάτω και πιάσε σιγά σιγά αριστερά. Έτσι κι άλλο αριστερά, έτσι, μπράβο εκεί. Σε βοηθάω κι εγώ. Άσε τον γκάζι τώρα, εντελώς. Έτσι. Πάτα συμπλέκτη τέρμα και φρενάκι σιγά σιγά. Πιάσουμε αριστερά, έτσι, ωραία. Και πιο μπροστά να σταματήσουμε που έχει το stop. Και άλλο λίγο πιο μπροστά, πέρασέ το λίγο και σταμάτα. Εδώ κάπου. Ωραία, βάλε την πρώτη ταχύτητα. Ωραία, πρώτα. Έτσι, ωραία, αριστερά και πάνω, γιατί Ναι. είχαμε την τέταρτη. Κενό, αριστερά και πάνω. Περίμενε λίγο και τους άλλους και μετά να φύγουμε. Έτσι, ωραία. Άσε το φρένο, πάτα λίγο γκάζι και μετά από αυτόν και τον άλλον να φύγει. Ξεκίνα λίγο ευθεία. Έτσι, άσε λίγο συμπλέκτη. Έτσι, ωραία. Κάπως έτσι, ανοιχτά τη στροφή να πάμε από εκεί. Έτσι, ωραία, μπράβο, σιγά σιγά. Έτσι, ωραία, μπράβο. Ωραία. Έτσι εδώ και θα κάνουμε εδώ τώρα σε λίγο αναστροφή. Εδώ, έτσι, μπράβο, πήγαινε λίγο πιο κάτω. Ωραία, έτσι. Και στρίψτε το εδώ αριστερά. Και θα σταματήσουμε εδώ πέρα. Πάτα συμπλέκτη τέρμα. Και φρενάκι. Ωραία. Μην αφήνεις τα πόδια ελεύθερα, πρώτα ασφαλίζουμε. Σβήνεις ένα κλικ, έτσι μαθαίνω εγώ, ένα κλικ. Εντάξει, δεν χρειάζεται τόσο πολύ, λίγο, παλά. Ωραία. Τράβα λίγο και το χειρόφρενο χωρίς να το ξεριζώσουμε, να ακουστεί ένα ή δύο κλικ, χωρίς το κουμπάκι. Οκ. Κάνε. Κι άλλο. Ωραία. Και αν δεν έχουμε ταχύτητα, βάζουμε και ταχύτητα. Πρώτο. Και τώρα αφήνουμε, ναι, όποια βολεύει, ανάλογα την κλίση που έχει ο δρόμος. Την πρώτη είναι το πιο συνήθες. Και αφήνεις τώρα τα πόδια ελεύθερα, αφού το ασφάλισες. Ναι. Βγάζεις τη ζώνη και κατεβαίνεις με ασφάλεια. Δηλαδή, κοιτάς αριστερά, δεξιά και πίσω. Εντάξει, από μπροστά δηλαδή, εκεί. Ωραία, θα βάλω και εγώ λίγο να ξεπεραστώ. Κάνε και τη θέση λίγο πιο πίσω, Ραφαέλα. Κάνε λίγο χωρίς πίσω να τη βγεις. θέση για να μπορέσεις να βγεις. Ναι. Λίγο σιγά σιγά, μην βιάζεις, θα σε βοηθήσω κι εγώ. Έλα. Ωραία, και θα το κάνουμε μετά. Και κοιτάμε πάλι ξανά. Άντε, δεν πειράζει, ευτυχώς σταμάτησα εδώ στην άκρη. Πάμε, Λεωνόρα. Έλα.